δεν είναι εκεί πολύ. Άμα θες το... Yeah. Πολύ ωραία πηγαίνει. Γιατί μην το φοβάσαι, ριχά πας. Εδώ και εδώ θα πατήσεις. Και σιγά σιγά το βλέπω δύσκολο, μήπως βρει και μούρι μπροστά. Α, χαλαρά ανέβηκε. Πολύ εύκολα, δείτε αυτόματα που δεν σπινάρει. Για πλάκανε και εγώ δεν περίμενα. Όχι, μην το όχι τόσο πολύ. Κοντά, όχι τόσο. Πιο αριστερά φέρτο. Λίγο μπροστά πήγαινε. Πήγαινε μπροστά και αριστερά. Δεν κρέμασε τροχούς, γι' αυτό ανέβηκε. Τώρα είναι η τροχή. Δεν κρέμασε τροχούς, γι' αυτό ανέβηκε χαλαρά. Πιο αριστερά ακόμα, πιο αριστερά ακόμα. Δεν θα ανέβει τόσο εύκολα. Ούτε εγώ το περίμενα. Εγώ περίμενα θα σήκωνε τροχό και τα σταμάταγε, αλλά δεν σήκωσε. Από εδώ είναι καλά. Αν πατήσεις σωστά είναι ευκολότερο. Ναι, τώρα έτσι όπως είσαι. Λίγο δεξιά τώρα. Έτσι λίγο. Για να είσαι μπράβο. Και μετά είσαι. Και τώρα είσαι. Έτσι, να είσαι όπως είσαι. Λίγο δεξιά, λίγο δεξιά. Εκεί, όπως είσαι, κατέβα. Και φρένο. Πάμε σειρά σου. Δεν είναι όλα καλά. Αν πας σιγά σιγά δεν έχεις πρόβλημα. Δεν έχει πρόβλημα. Θα κατέβει, δεν θα μαζέψεις. Αλλά είναι μαλακιά λάσπη. Δεν θα συνεχίσει. Δεν συνεχίζει όπως είσαι. Τώρα θα αρχίσει να ισχύει μπροστά και θα έρθει ίσα το, εντάξει. Ωραία, τώρα σηκώνεται μπροστά και πολύ ωραίο. Από εδώ φωτογραφία. Σιγά σιγά έτσι. Αυτό είναι τέλειο. Καλλιτέχνης. Πολύ καλά. Να σου πω, Αποστολή. Γιατί όχι σήμα ποτέ και δεν θα πας. Και δεν του φαίνεται για τόσο... Δεν του φαίνεται ότι μπορεί να το κάνει. Για χαρά. Εγώ Δεν το περίμενα. μέχρι εκεί... Αλλά αυτή η λάσπη τελικά δεν κολλάει. Δεν είναι δύσκολη η λάσπη. Αυτό είναι τα αργά. Φρένο. Κατσίκι. Το βγάζεις? Ναι, ναι. Τώρα τόσο αργά δεν ξέρω αν θα πάει γιατί όλο είναι αυτόματο. Για τόσο αργά όσο πήγες εσύ. Δεν είναι αυτόματο. Δεν είναι αυτόματο. Έλα. Σημάδες που έχει φτάσει δύο. Έτσι θέλει αργά. Καλά. Αλλά βοηθάει και το αυτόματο. Πάνω! Βλέπεις εδώ. Δευτέρα. Και το βάρος τι είναι. Και το κλείδωμα. Θέλω να το δοκιμάσω με ανοιχτό. Ανοιχτό διαφορετικό. Άνοιξε, βάλτε με ανοιχτό να δούμε. Αλλά πάρε και λίγη φορά. Όχι, χωρίς φορά. Θέλω να δω χωρίς φορά. Χωρίς το 50-50. Δεν είναι τόσο πολύ αυτό που φαίνεται. Με τα πατήματα. Να δω και με το πλάι. Πήγαινα μπρος πίσω για να μπορώ να ξαναγυρίσω με μούρι γιατί πρέπει να πάω μετά 1 χιλιόμετρο με όπισθη τα πόξη. Και γύρισα και ήταν φαντάσου έτσι τείχος. Και σε κάποια φάση για να φύγουμε είχε σηκωθεί το αυτοκίνητο και να και εκεί. Αλλά το στέλνω να ήταν να φύγει. Λίγο αφήνεις, εντάξει, δεν είναι. Τώρα είναι εντάξει, δεν έχει πρόβλημα στην ευθεία. Μόνο εκεί βρίσκει. Θα δοκιμάσω με ανοιχτό το κεντρικό. Γιατί
Πρόσεχε τα πλαστικά ρε, σιγά σιγά. Μπορεί να βρει το λασποτήρα. Ο λασποτήρας δεν ήταν τίποτα. Στο κατέβασμα να σου πούμε όπως ανέβηκα. Έτσι. Αποστολή, εκεί όπως είσαι, άμα θέλεις κλείδωσέ το και ξεκίνα. Κλείδωσέ το και ξεκίνα. Αποστολή, εδώ να το κλειδώσει. Κατέβα. Μαλακά. Εντάξει, έφυγε. Εντάξει, έφυγε.